κάνατε κριτική και πόλεμο και μάλιστα, φυσικά σε συνεργασία με συνοδοιπόρους σας από το εξυγχρονιστικό κέντρο, ότι τάχα μου στα νοσοκομεία πήγαμε σαν ταύρια νεαλοπολείο και καταργήσαμε το αμάγαλμα της τεχνοκρατικής και της αξιοκρατίας που ήταν οι διοικήσεις που είχατε βάλει εσείς. Ενώ τι ακριβώς κάναμε? Ζητήσαμε και μάλιστα σε συνεργασία με την Τρόικα να υπάρξει μια επιτροπή αξιολόγησης που θα αξιολογήσει αυτούς που βάλατε εσείς. Και αυτή η επιτροπή αξιολόγησης αξιολόγησε... Παρακαλώ, θα τα πούμε παρακαλώ. Μη φωνάζετε, θα τα πούμε όλα. Σταματήστε παρακαλώ. Όλα θα τα πούμε. Αξιολογήσατε λοιπόν αυτή η επιτροπή αξιολόγησης που ήταν ουδέτερη, με πρόσωπα τα οποία δεν προέρχονται από το ΣΥΡΙΖΑ και από την κυβέρνηση. Ο αντιπρόεδρος του ΑΣΕΠ δεν είναι ΣΥΡΙΖΑ. Καθηγητές πανεπιστημίων δεν ήταν ΣΥΡΙΖΑ. Ποιους διώξανε? Αφήσανε λοιπόν... Κύριε Βορίδη. Μη βιάζεστε κύριε Βορίδη. Παρακαλώ. Παρακαλώ. Σταματήστε. Παρακαλώ πολύ, μην εξανίσταστε. Να παραμείνουν στη θέση τους. Μην εξανίσταστε, σας παρακαλώ. Με προκήρυξη ενδιαφέροντος, με αξιοκρατικές διαδικασίες θα γίνει η επιλογή, όχι από τα κομματικά γραφεία. Εσείς τι κάνατε το 2012? Να λοιπόν τι κάνατε. Κατανομή κενών θέσεων διοικητών νοσοκομείων. Η κατανομή των νοσοκομείων έγινε σε δύο κατηγορίες, μεγάλα και μικρά νοσοκομεία. Η αναλογία με βάση το 4-2-1. Πράγμα που σημαίνει στα μεγάλα νοσοκομεία 3 Νέα Δημοκρατία, 2 Πασόκ, 1 Δημάρ. Στα μικρά, στα μεσαία νοσοκομεία 3 Νέα Δημοκρατία, 1 Πασόκ, 1 Δημάρ. Έτσι εσείς βάλατε διοικητές στα νοσοκομεία το 2012. Και σας ζητώ να το διαψεύσετε. Ερώτηση. Στην αξιοκρατία τι θα κάνετε? Δηλαδή το σύστημα των ημετέρων που το είχαν. Το είχαν. Οι ημέτεροι ήταν οι βολεμένοι του συστήματος της εξουσίας. Μιλήστε πιο συγκεκριμένα για αξιοκρατία. Θέλετε να γίνω πιο συγκεκριμένος? Πολύ πιο σαφής θα γίνω. Ναι. Μάθαμε και το έχω πει. Γίνεται διαγωνισμός για τη θέση του διοικητή στο νοσοκομείο. Εγώ περίμενα ότι η Νομαρχιακή Επιτροπή Κέρκυρας του ΣΥΡΙΖΑ, ως ένα κόμμα της αριστεράς, θα έλεγε δεν θέλουμε να επιλέξετε κανέναν. Θέλουμε τον καλύτερο. Και καταθέσατε πρόταση για 3 πρόσωπα. Και αυτό είναι αριστερή λογική και θεώρηση των πραγμάτων? Θα σας πω. Αξιοκρατία. Αξιοκρατία. Δεν είχαμε 16 υποψήφοι, δεν είναι? 16 υποψήφοι δεν είναι? Οι καλύτεροι. Ο υπουργός, οι διοικητικές θέσεις σε επίπεδο διοικητικού νοσοκομείου, σε επίπεδο γενικότερα διοικητών των οργανισμών. Νομίζω ότι αυτές οι θέσεις είναι θέσεις που έχουν πολιτική ευθύνη. Ποιος σας το είπα? Τότε γιατί κάνετε διαγωνισμό? Το λέω εγώ. Ότι έχουν πολιτική ευθύνη. Το λέτε εσείς? Έχουν πολιτική ευθύνη. Και αυτό και είστε καθηγητής. Και λέτε δηλαδή σε μένα που πεθαίνω για να σπουδάσω το παιδί μου, μην το σπουδάσεις. Εάν στρατευτείς στην νεολαία του ΣΥΡΙΖΑ, ή στην νεολαία της Νέας Δημοκρατίας, θα είναι ο ευνοούμενος της διοικητής στον ΟΠΑΠ. Δεν για να γίνει περιφερειακός, δεν σπουδάζει για να γίνει διοικητής σε ένα μεγάλο νοσοκομείο. Δεν τα λέγατε αυτά. Να σπουδάσει για να γίνει γιατρός, να σπουδάσει για να γίνει νοσοκόμος, να σπουδάσει για να δουλέψει, αλλά οι θέσεις πολιτικές που είναι πολιτικές. Δεν είναι πολιτικές. Από πού σας προκύπτει ότι είναι πολιτική? Από πού σας προκύπτει? Εσείς, ο γραμματέας του ΣΥΡΙΖΑ θεωρεί, μα δεν το λέει ο νόμος. Δηλαδή βγάλατε προκήρυξη για το Θεαθήνε. Λέτε δηλαδή σε όλους όσους συμμετείχαν και σε νέα παιδιά. Όχι, δεν κάνω κανένα λάθος. Εξηγήστε μου εσείς και να μου απαντήσετε. Τα προηγούμενα χρόνια να διορίζονται οι κυπουροί και νοσοκόμες αντί να διορίζονται γιατροί, αυτό θα γίνεται σήμερα. Εμείς στην τότε δεν στείλαμε ποτέ χαρτιά με ονόματα. Με συγχωρείτε, εγώ εκπλήσωμαι, τώρα το μαθαίνω. Εσείς βέβαια δεν στέλνατε γιατί ήταν ένα κέντρο. Αυτά είναι πρωτοφανή. Βεβαίως, εσείς είχατε ένα κέντρο. Επιβεβαιώνουν την καθεστωτική σας νοοτροπία. Αυτό που δεν κατάφερε το Πασόκ 20 χρόνια, το καταφέρνετε σε ένα χρόνο. Μα τι λέτε, δεν ξέρουμε τον κομματάρχη στην Κέρκυρα. Δεν ξέρουμε τον κομματάρχη που είχατε στην Κέρκυρα και πώς πηγαίνουν τα ραβασάκια και ποιοι διοριζόντανε. 20 χρόνια δεν καταφέρανε αυτό που καταφέρατε σε ένα χρόνο. Καλά, τους συμμέτερους διόρισαν. Τους συμμέτερους. Βάλετε με διαγωνισμό. Ναι, αλλά αυτή είναι δεξί. Με συγχωρείτε. Δεν ξέρει ο κ. Κοντός για τα χαρτάκια. Δεν ξέρει για χαρτάκια. Η νόδε ήταν στον πάτο. Ήταν ο κομματάρχης. Απερίγραπτα. Εσείς είχατε κομματάρχη μόνο. Δεν είχατε νόδε. Δεν υπήρχε νόδε και δυστυχώς μακάρι να υπήρχε νόδε. Δηλαδή αυτή τη στιγμή η ηθική της αριστεράς λέει κάνουμε διαγωνισμό για το Θεαθήνε
Κάνουμε διαγωνισμό για το Θεαθήνε. Πείτε μου ειλικρινά, πού μάθατε εσείς, τους 16. Δεν υπάρχει διαγωνισμός για τη θέση αυτή. Διαγωνισμός υπάρχει. Εννοώ, θα γράψουν εξετάσεις. Θα γίνει δηλαδή με κάποια κριτήρια. Συγγνώμη κύριε Κοντέ, επιτρέψτε μου. Κύριε Γκούση, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Σας θεωρώ έναν άνθρωπο μορφωμένο. Είστε περιφερειακός διευθυντής εκπαίδευσης. Σαφώς. Σε καμία θέση μετακλητού δεν πάμε σε γραπτές εξετάσεις. Πάμε σε κατάθεση των τυπικών προσόντων και σε συνεντεύξεις από ειδικούς επιστήμονες που κρίνουν την αρτιότητα της επιστημονικής γνώσης. Ποιος σας είπε ότι αυτά δεν λαμβάνονται υπόψη? Αυτά που λέτε, ποιος σας είπε ότι δεν λαμβάνονται υπόψη? υπόψη? Γιατί καταθέσατε πρόταση για 3? Αυτούς εκτιμάτε. Εσείς, με συγχωρείτε, τι εκτιμάτε εσείς? Ξέρετε τους 16, κάματε συνέντευξη. Δηλαδή έχουμε το κέντρο εξουσίας και έχουμε και το παράκεντρο εξουσίας. Αυτή είναι η κυβέρνηση της αριστεράς. Δηλαδή λέτε αυτή τη στιγμή στους συντρόφους σας και στους συναγωνιστές σας που δεν είναι στο σύστημα εξουσίας, γιατί εγώ έχω πληροφορηθεί ότι υπάρχουν και εσωτερικές, και αυτό είναι θετικό, ενστάσεις και εντάσεις στο ΣΥΡΙΖΑ από αυτό το οποίο καταθέσατε. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι ακριβές. Ξέρετε ότι είναι ακριβές και ακριβέστατο το ρεπορτάζ μου. Το ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι είναι ακριβές, γιατί σας λέω αλήθειες, τα ξέρετε. Λέω λοιπόν, τι λέτε? Ότι το παιδί σου είτε σπουδάσει είτε δεν σπουδάσει, είτε πάρει διδακτορικά είτε πάρει μεταπτυχιακά. Ναι, δεν θα γίνει διοικητής ο ΝΟΠΑΠ. Είτε σπουδάσετε, μα τι λέτε τώρα? Για αυτές τις θέσεις μιλάμε. Μιλάμε ότι θα πρέπει ένα νοσοκομείο να στελεχωθεί με κλινικές, με γιατρούς, με προσωπικό. Εσείς πρώτα εστιάζετε για τη θέση του διοικητή. Η θέση των διοικητών στο λιμάνι, ο προηγούμενος και ο προπροηγούμενος. Αυτή ήταν η θέση για τις οποίες σπούδαζε το. Θυμάστε τι λέγατε? Θυμάστε τι λέγατε? Θυμάστε τι λέγατε? Θυμάστε τι λέγατε? Θυμάστε τι έλεγε ο Τσίπρας? Τα θυμάστε αυτά ή τα ξεχάσατε? Δεν μιλούσε για την αξιοκρατία? Δεν ξεχάσαμε και ξέρουμε πολύ καλά τι σημαίνει. Τα ξεχάσατε. Έχουμε 3 λεπτά. Έχουμε 3 λεπτά, κύριε. Πανελλήνια δεν είναι η προκήρυξη για τη θέση του νοσοκομείου. Βεβαίως. Εσείς προτείνατε Κερκυραίους. 3 Κερκυραίους. Ναι. Και να σας πω και συγκεκριμένα. Πρότειναν το μηχανικό τον κύριο Συμπόνη, πρότειναν τον κύριο Γεωργόπουλο και πρότειναν και το στέλεχος της περιφέρειας τον κύριο Ανδρέα Πανδρή. Η υπόλοιπη Ελλάδα δεν υπάρχει δηλαδή. Ο διαγωνισμός συγκεκριμένα. Γιατί δεν είναι από τα τρίκα? Δεν είναι έτσι. Αυτούς τους 3 δεν προτείνατε? Δεν είναι έτσι. Δεν είναι έτσι, ωραία. Δεν είναι έτσι. Προτείνατε 3. Δεν είναι έτσι. Και μια σοκομματική διαδικασία. Κοιτάξτε, αν θέλετε να βάλετε σε δικαστήριο. Μα έχω και το έγγραφο. Αν θέλετε να κάνετε μέχρι και το έγγραφο μου έχουν δώσει. Διαδικασίες του ΣΥΡΙΖΑ, να κοιτάξετε τι έκαναν στο ΠΑΣΟΚ τόσα χρόνια. Στο ΠΑΣΟΚ. Γιατί με συγχωρείτε πολύ, μην χρησιμοποιείτε πρώτο. Εγώ δεν ήμουν ποτέ οργανωτικό μέρος στο ΠΑΣΟΚ. Εσείς να κοιτάξετε τον κύριο Κουρουμπλή που ψήφισε το πρώτο και το δεύτερο μνημόνιο. Οι διαδικασίες και το διάλογο που γίνεται μέσα στο κόμμα νομίζω ότι δεν είναι στην κρίση. Γιατί το παραλείπετε, κύριε Ζηνιάτη, με συγχωρείτε πολύ. Μα δεν είναι έτσι. Λοιπόν, να πέσουμε λοιπόν, έχουμε 2 λεπτάκια. Λοιπόν, νόμος σύντροφό σας. Συγγνώμη. Σύντροφό σας. Συγγνώμη. Είναι σύντροφό σας. Είναι κορυφαίος επιστήμονας στην Κέρκυρα. Και λέει, διαβάστε εσείς κύριε Γκούση, εσείς προσωπικά, ο συντονιστής νομαρχιακής, το νόμο 4052 του 2013 για να μάθετε πώς γίνεται η επιλογή. Των διοικητών. Ορίστε. Των διοικητών. Των διοικητών, ναι. Αυτό είναι το θέμα. Εσείς που λέτε... Το θέμα σας αυτό είναι σήμερα. Δεν είναι και αυτό. Κοιτάξτε, η κυβέρνηση άλλαξε. Ότι περιμένετε θα μείνουν οι διοικητές μέχρι την επόμενη κυβέρνηση οι ίδιοι, αυτό δεν θα γίνει. Εγώ περίμενα. Αυτό δεν θα γίνει. Τουλάχιστον να σκεφτούν από αυτά που πρέπει θεσμικά. Έτσι βάλατε θέμα για τη θέση του διοικητή. Αν θα πρέπει οι περιφερειακοί διευθυντές να είναι ποιοι? Αυτοί που ήταν με τη Νέα Δημοκρατία. Με κομματική επιλογή δεν το παραδεχτήκατε κι εσείς. Με κομματική επιλογή. Να μιλήσει και ο κύριος Κοντός. Με κομματική επιλογή. Θα βάλουμε υπουργούς διορισμένο με τα κριτήρια που έχει η Νέα Δημοκρατία. Θα βάλουμε υπουργούς και γενικούς γραμματείς αυτού που έχει η προηγούμενη κυβέρνηση. Τι λέτε τώρα? Για αυτούς μιλάτε για αξιοκρατία. Δυστυχώς κύριε Γκούση έχουμε 1 λεπτάκι. Κύριε Κοντέ. Ναι. Να πετάει αλλού την μπάλα, κύριε Ζηνιάτης. Η τοποθέτησή μου θέλετε να είναι κομματική ή γενική? Εσείς τι επιθυμείτε? Λοιπόν, ακούστε. Εμείς. Τι κριτήρια θα βάλετε εσείς? Τα λέει ο νόμος. Εμείς δεν στέλναμε σημειώματα από την ΟΔΕ, κύριε. Δεν στέλναμε σημειώματα από την ΟΔΕ όμως εμείς. Καλά, στέλνατε κι εσείς τώρα. Εντάξει. Δεν στέλναμε. Ελάτε, σας παρακαλώ. Εγώ διατελώ μέλος της ΝΟΔΕ. Σας παρακαλώ πολύ. Έχω διωχθεί από τη δουλειά μου 2 φορές με τα σημειώματα της Νέας Δημοκρατίας. Δεν έχει γίνει ποτέ. Ελάτε τώρα. Τα σημειώματα που Εν πάση περιπτώσει. Σας παρακαλώ πολύ. Δεν θα σταθώ σε αυτές τις θέσεις τώρα. Κρίνονται θεσμικά. Υπάρχει νομοθεσία, ας κριθούν από τα όργανα που πρέπει τουλάχιστον. Όχι από παράκεντρα. Με συγχωρείτε πολύ. Από παραθεσμούς. Είστε κομματικός θεσμός. Τι δουλειά έχετε με αυτά? Ναι, αλλά και εσείς δεν λέτε άλλα. Εμείς, η Νέα Δημοκρατία. Εμείς μπαίνουμε σε εσωκομματικές διαδικασίες τώρα. Το γνωρίζετε πολύ καλά. Αυτό περισσότερο θέλω να το πω για τον κόσμο. Διεξάγεται συνέδριο στις 22 και 22 μέχρι 24 Απριλίου και θέλω απλά
να ενημερώσω και κυρίως τα μέλη της Νέας Δημοκρατίας, τα οποία επαναβεβαιώθηκαν και θα επαναβεβαιωθούν πάλι με ηλεκτρονικό τρόπο και θα γίνουν και νέες εγγραφές μέχρι τις αρχές Μαρτίου, ότι θα προηγηθούν του συνεδρίου εσωκομματικές εκλογές, δηλαδή για την ανάδειξη τοπικών και νομαρχιακών επιτροπών. Αυτά θα γίνουν στις αρχές Απριλίου, από τις 3 έως τις 17 του μηνός, για να πάμε στο συνέδριο που είναι 22 με 24 του μηνός. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ευχαριστώ εγώ. Έντονη όντως η απόψινή πολιτική συζήτηση ανάμεσα στον συντονιστή της νομαρχιακής. Ένα μήνυμα, συγγνώμη. Σπύρο, γρήγορα, δεν έχουμε... Η τελευταία συνέντευξη μου το θύμισε ένας καλός φίλος και μου λέει, πέρασε λέει την Επιτροπή Αξιολόγησης ο κύριος Γρηγορόπουλος. Θύμισε το λέει στον κύριο. Για το χρώμα. Ναι, και τον ρώτησαν γιατί είναι βαμμένο μπλε το νοσοκομείο. Αυτή ήταν η Επιτροπή. Λοιπόν, η απάντηση ήταν ακόμα πιο ωραία όμως. Έτσι το βρήκα. Αλλά δεν μου επιτρέπετε να την πω. Πρέπει να κλείσουμε, όπως είπα και προηγουμένως, έντονη η απόψινή πολιτική συζήτηση ανάμεσα στον κύριο Γκούση, στον συντονιστή της νομαρχιακής. Αλλά σηκώνει το γάντιο ο κύριος Γκούσης. Και στον εκπρόσωπο της Νέας Δημοκρατίας, τον κύριο Γιάννη Κοντό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα τα ξαναπούμε. Ευχαριστώ επίσης και τον Σπύρο τον Ζηνιάτη. Καλό βράδυ. Ευχαριστώ. Κυρίες και κύριοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε και απόψε η εκπομπή. Υπάρχει θέμα. Ανανεώνουμε το ραντεβού μας για αύριο, ακριβώς μετά το κεντρικό δελτίο ειδήσεων. Κυρίες και κύριοι, καλή σας νύχτα.